Κωνσταντίνε μου, 7η σεζόν στις Νότες live εδώ στη Λεμεσό. 7η και πάμε στην 8η. Θέλω να μου πεις κάτι για το Στέλιο Ρόκο που εσύ διαπίστωσες, που εσύ ανακάλυψες δουλεύοντας μαζί του, το οποίο ας πούμε μπορεί να μην το περίμενες. Ήταν όλα όσα περίμενα ο Στέλιος. Τον θαυμάζω απεριόριστα τον Στέλιο, τον παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια. Έχει κάνει πολύ σημαντικά πράγματα και αυτό που τον χαρακτηρίζει είναι οι εκπληκτικές ζωντανές του εμφανίσεις. Συγγνώμη που δεν μπόρεσα πίσω σου να τρέξω. Θεωρείς μετά από 2 δεκαετίες ότι στην Ελλάδα έχεις κάνει την καριέρα που σου άξιζε? Γιατί θέλω να το πω, θεωρώ ότι είσαι ένα μεγάλο ταλέντο, Κωνσταντίνε. Γι' αυτό το λέω αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Με συγκινείς ούτε τα μισά. Ούτε τη μισή καριέρα. Και φταίω εγώ, δεν φταίει κανένας άλλος. Ή δεν είναι θέμα φτεξίματος, να σου πω την αλήθεια. Ίσως είμαι λίγο όψιμος καλλιτέχνης. Ίσως τώρα να τα βρήκα με τον εαυτό μου. Έχεις βρει όμως τι δεν πήγε σωστά και υπήρξε αυτό το κομμάτι? Εγώ, με κάποιες επιλογές μου, σε προσωπικό επίπεδο, αν δεν τις έκανα, ίσως να ήταν πολύ πιο καλύτερα πράγματα. Ίσως όμως να ήταν η ώρα. Αλλά εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος. Υπάρχουν οι αδικίες, σαφώς. Υπάρχει, αν θέλεις, και το bullying που έχεις φάει και το ότι δεν επέλεξαν εσένα και ότι αδικήθηκες και ότι έκανα πολύ μεγάλη επιτυχία γιατί δεν πήραμε εμένα μαζί τους, γιατί δεν μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Όχι. Πάνω απ' όλα φταίμε εμείς. Αυτή τη στιγμή με τον Γιώργο Θεοφάνους υπάρχει επικοινωνία, υπάρχει επαφή? Δεν υπάρχει επικοινωνία, όμως θεωρώ ότι αν έρθουμε σε επαφή, μια χαρά θα είμαστε. Την τελευταία φορά το λύσαμε λίγο δημοσίως. Είναι μια σχέση πάθους. Αν ερχόταν δηλαδή μια πρόταση να ξανασυνεργαστείτε, θα ήσουν θετικός? Βεβαίως θα ήμουν θετικός. Δεδομένου ότι υπάρχουν κατάλληλες προϋποθέσεις και τα βρούμε σε όλα τα υπόλοιπα τα επιμέρους, εννοείται ότι επί της αρχής είμαι πολύ θετικός. Το κομμάτι της προσωπικής ζωής θεωρείς ότι το έχεις λίγο αδικήσει? Το κομμάτι της προσωπικής μου ζωής είναι πολύ αδικημένο. Είναι λίγο πιο καλή μοναξιά από σένα που δεν φτάνω. Αλλά δεν με ενοχλεί. Δεν ξέρω αν θα με ενοχλήσει Νίκο μου σε 10 και σε 20 χρόνια. Θέλω να είμαι πολύ ειλικρινής. Αλλά τώρα μου αρέσει αυτό που ζω. Θεωρώ ότι έχεις τρομερή άνεση μπροστά στο φακό και θα σε φανταζόμουν προσωπικά πάρα πολύ εύκολα στη θέση μιας κριτικής επιτροπής ενός talent show. Έχεις ποτέ κάνει κάποια τέτοια συζήτηση? Όχι. Έχω κάνει συζήτηση για να συμμετέχω σε show. Δεν πήγα ποτέ. Δεν θέλω. Δεν είναι κάτι που μου αρέσει να τα βλέπω, αλλά δεν είναι κάτι που με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Για κριτική επιτροπή σαφώς και θα το έβλεπα. Πιστεύω και εγώ ότι θα μπορούσα να αντεπεξέλθω στις ανάγκες αυτής της θέσης. Σαν frontman, σαν leader του πιο επιτυχημένου boy band της Ελλάδος και μετά με την καριέρα μου που έχω κάνει, που άντεξα στο χρόνο, όποια καριέρα και αν είναι αυτή, θα μπορούσα. Το κομμάτι Eurovision έχει τελειώσει για σένα? Όχι. Μην νομίζεις, άμα μου γίνει καμιά πρόταση, άμα με ξυγκλίσει κανένας, θα ξανασυμμετέχω. Μην νομίζεις, μου αρέσει πολύ. Φαντάζομαι την παρακολουθείς. Τις επιλογές που έστελνε η ΕΡΤ τα τελευταία χρόνια, τις βρίσκεις σωστές? Ατυχής. Όχι κακές, ατυχής. Δεν ήταν ούτε και η στιγμή, δεν ήταν έτοιμοι αυτοί που πήγαν. Δεν ήταν οι κατάλληλοι, γιατί η Eurovision έχει να κάνει και με το κατάλληλο. Είναι τηλεοπτικό προϊόν. Φτιάξαμε μια προϊστορία στην Eurovision, την οποία τη χαλάσαμε τα τελευταία χρόνια. Να πω κάτι, πάρα πολύ ωραία κουβέντα, γιατί ο Κωνσταντίνος Χριστοφόρου δεν τον ακούμε να μιλάει πάρα πολύ συχνά. Θεωρώ ότι είναι ένα από εκείνα τα ταλέντα και μία από εκείνες φωνές που αδικήθηκαν μέσα στον χρόνο. Δηλαδή η φωνή του είναι μεγαλύτερη από αυτό που έχει αποτυπώσει στην ιστορία. Δείξε τον εαυτό του και ο ίδιος, το παραδέχεται. Μου κάνει εντύπωση αυτό που είπε για το ότι δεν έκανε καριέρα στην Ελλάδα. Θα διαφωνήσω. Πρωτίστως είναι πολύ καλός τραγουδιστής και ίσως αυτό εννοεί, επειδή τον ξέρω πολύ καλά προσωπικά τον Κωνσταντίνο, επειδή θέλει να κινηθεί. Μια εποχή έκαναν πάρα πολύ παρέα. Ναι, αλλά ξέρεις, δεν έχει γίνει ποτέ το πρώτο όνομα ο Κωνσταντίνος. Μπορούσε να κάνει και άλλα πράγματα. Θα μπορούσε. Κοίταξε να δεις. Για μένα πέτυχε το ότι ένα συγκρότημα που έκανε τεράστια επιτυχία ήταν κοινό μυστικό ότι στηριζόταν φωνητικά σε εκείνον και μόνο, τελεία. Μόνο εκείνος δεν τραγουδούσε. Εκείνος τραγουδούσε και τραγουδούσε εκπληκτικά. Στην πορεία. Ναι, και τότε άρχισε σιγά σιγά δρομολογήθηκε η διάλυση του συγκροτήματος, που είναι επίσης καλός τραγουδιστής ο Δήμος. Αλλά ήταν
Μία δεύτερη επιτυχία του, ότι όταν φεύγεις από ένα συγκρότημα το οποίο στηρίζεται στη φωνή σου, έκανε μια αξιοπρεπέστατη σόλο καριέρα και τα σουξεδάκια του πάρα πολύ έβγαλε. απλά λέω ότι η Οπότε φωνή δεν του είναι καταλαβαίνω. μεγαλύτερη. Έχει εννοήσει μεγάλη, μπορούσα να πει τεράστια τραγούδια, τεράστια πράγματα. Μάλλον Αλλά επειδή ήταν έχει και και άλλα μια εποχή, ακούσματα. ήταν και μια εποχή που δεν μπορούσε να στηριχθεί ίσως μεγάλα τραγούδια. Θα ήθελε να πει και κάποια άλλα πράγματα, επειδή ακούει και πολλά έντεχνα και λατρεύει ιερά τέρατα σαν τη Χαρούλα κτλ. Αλλά υπάρχει το πρόβλημα όταν σε ταυτίσει ο κόσμος με ένα είδος, δεν μπορείς να κινηθείς εύκολα σε ένα άλλο. Πάντως πέτυχε στον στιχουργό. Είναι όντως ο Πάνος Φαλάρας, αλλά ο συνθέτης είναι ο Στέλιος Φωτιάδης, μεγάλος παραγωγός και σύζυγος της Γλυκερίας. Να πούμε βεβαίως ότι χαίρει της εκτίμησης όλου του καλλιτεχνικού κόσμου. Ο Κωνσταντίνος. Ναι, ο Κωνσταντίνος. Είναι και ευγενής σαν άνθρωπος και σαν προσωπικότητα. Και μια μικρή είδηση, ξεκινάει τον επόμενο μήνα εμφανίσεις με την κολλητή του φίλη Πέγγι Ζήνα στη Θεσσαλονίκη. Πάμε! Θα πάμε σε Και αυτό. Union One στις 20 του μήνα, παιδιά, έχει συναυλία με το Swan. Αυτό που έκανε είναι πολύ ωραίο. Αυτή η ιδέα στις νότες στην Κύπρο να έχει έναν guest από Αθήνα. Ναι. Συχνά Κύπρο είναι μεγάλη επιτυχία. τον λατρεύουν τον Κωνσταντινό Χριστοφόρο. Και στην Ελλάδα είναι αγαπητό. Να του στείλουμε ένα γλυκό φιλί.